ξέρεις, άμα κάτι το αφήνεις, αφήνει και αυτό. Χώρια που υπέφερα στην Αθήνα. Αυτό πάλι. Η Αθήνα δεν σε σηκώνει εσένα, γι' αυτό και θέλω λίγο να μιλήσουμε για τη ζωή σου σήμερα, η οποία περιλαμβάνει κάποιες πάρα πολύ ωραίες συναυλίες που έχουν να κάνουν με τον Τζιτσάνι, που είσαι εξαιρετική από ό,τι έχω μάθει και από ό,τι έχω ακούσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Περιλαμβάνει μια υπέροχη συντροφική ζωή με τον Γιάννη. Περιλαμβάνει έναν πιτσιρικά, τον Ιάσονα Παναγιώτη, αλλιώς PJ? JP, μωρέ, το παλάθο. JP, ναι, το JP. Περιλαμβάνει, όπως είπαμε και στην αρχή της εκπομπής, τη φροντίδα σου για τα αδέσποτα, στα οποία είσαι πάρα πολύ αφοσιωμένη. Και αν δεν κάνω λάθος, είσαι ενεργό μέλος του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό ισχύει ή απλά δεν είσαι τοποθετημένη κάπου πολιτικά? Όχι, είμαι μέλος του ΣΥΡΙΖΑ. Πράγματι είμαι μέλος του ΣΥΡΙΖΑ και της Νομαρχιακής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ Τρικάλων, όπου ζω. Και ναι, ισχύει, δεν είναι ψέμα αυτό. Νομίζω ότι δεν πρέπει να είμαστε απαθείς, ειδικά σε τέτοιες εποχές. Θα ήθελες να πολιτευτείς, θα ήθελες να ασχοληθείς με την πολιτική? Δεν ξέρω αν... Δεν ξέρω. Κοίταξε, ό,τι είναι να με βρει, θα με βρει σε αυτή τη ζωή. Είσαι του κάρμα εσύ. Εγώ ναι, αυτό είναι αλήθεια. Είσαι του κάρμα. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Δεν ξέρω. Δεν το αποκλείω, αλλά φυσικά δεν το θεωρώ και κάτι που είναι πολύ πιθανό. Δεν το έχεις στόχο, αλλά και δεν το αποκλείεις. Όχι, σε καμία περίπτωση καταλαβαίνω. Πριν σε αποχαιρετήσω, λοιπόν, αγαπημένη μου, 4 ερωτήσεις, οι κλασικές ερωτήσεις της εκπομπής αυτής, περιμένουν την Άσπα. Έχεις δικαίωμα σε μία από τις 4 να μου πεις «δεν απαντώ». Εντάξει. Λοιπόν, πες μου έναν Έλληνα τραγουδιστή ή μια Ελληνίδα τραγουδίστρια με την οποία δεν θα συνεργαζόσουν για κανένα λόγο, ακόμα και αν σου έδιναν το υψηλότερο μεροκάματο. Δεν υπήρχε καμία περίπτωση να συνεργαστώ με... Ναι, κρέμα από τα χείλη σου. Θες όνομα εσύ, Μα δεν είναι ένας, δεν είναι 2, είναι πολλοί. 6 πες μου, όσους θες. Είναι πάρα πολλοί. Λοιπόν, με ανθρώπους με τους οποίους νομίζω ότι δεν μοιραζόμαστε την ίδια αντίληψη για την αισθητική. Με την Ελεάνα θα δούλευες? Με την Μην Ελεάνα γελάτε, παιδιά, όταν κάνει ερώτηση παρουσιάστρια. Δεν είναι σωστό, δεν είναι ευγενικό, δεν είναι πρέπον. Είναι inappropriate. Θα δούλευες με την Ελεάνα σε ένα μαγαζί? Νομίζω όχι, γιατί αν δεν κάνω λάθος... Δεν ταιριάζει με την αισθητική σου. Εγώ με τη δική της. Α, είσαι πολύ ευγενική. Με τον Νίνο? Επίσης νομίζω ότι δεν... Αλλά, εντάξει... Τα παιδιά έχουν κάνει καριέρα. Ναι. Τα παιδιά έχουν κάνει πραγματικά καριέρα όμως. Με τον Γρηγόρη Πετράκο που ταιριάζει πιο πολύ με την αισθητική σου, γιατί είναι πιο έντεχνος. Είναι πιο έντεχνος ο Γρηγόρης. Είπα εγώ ότι είμαι έντεχνη. Είπα εγώ ότι είμαι έντεχνη. Πάμε στην επόμενη, παιδιά. Έλα, δεν θα με σκάσει το κορίτσι αυτό σήμερα. Θα έμενες σε ένα γάμο που έχει τελειώσει για χάρη του παιδιού σου μόνο? Όχι με τίποτα. Όχι με τίποτα. Γρήγορη και ωραία. Με το χέρι στην καρδιά απάντησέ μου, αν θα προτιμούσες να μην είχαμε παίξει σήμερα τα βίντεο που παίξαμε από το Fame Story? Όχι. Δεν σε πείραξε που τα παίξαμε καθόλου? Καθόλου. Πάρα πολύ ωραία. Και η τελευταία. Αν με την ομάδα της εκπομπής σου είχαμε φέρει για έκπληξη την κυρία Κατερίνα Κούκα, υπήρχε περίπτωση να συνεπωθείς και να φύγεις από το πλατό? Όχι, καμία περίπτωση. Δεν θα έφευγες? Ήμουν προετοιμασμένη για όλα. Ήταν προετοιμασμένη για όλα, κυρίες και κύριοι. Θέλω το πιο ζεστό σας χειροκρότημα στην υπέροχη Άσπα Τσίρκου. Ειλικρινά σε ευχαριστώ. Μέσα από την καρδιά μου, δεν ξέρεις πόσο πολύ χάρηκα που σε ξαναείδα. Μη χάνεσαι, παλιοκόριτσο. Θα πρέπει να είσαι παλιό, θα έρθω.